Υπάρχουν δύο τελείως διαφορετικά θέματα. Το ένα θέμα είναι εάν συμφέρει μια χώρα, μια οποιαδήποτε χώρα, να έχει το δικό της εθνικό νόμισμα. Και είναι ένα τελείως διαφορετικό θέμα πώς μια χώρα που έχει νόμισμα το ευρώ, που δεν είναι δικό της, πώς μπορεί να μεταπηδήσει σε δικό της εθνικό νόμισμα. Είναι δύο τελείως διαφορετικά θέματα. Και για να δώσω ένα παράδειγμα να το αντιληφθούμε, αν ένας άνθρωπος διαπιστώσει ξαφνικά ότι δουλεύει για έναν αφέντη και είναι δούλος και επιθυμήσει την ελευθερία του, που η κατάσταση της ελευθερίας είναι πολύ πιο καλή από τη δουλεία, μπορεί να κινδυνεύει, εάν προσπαθήσει να αποδράσει από το αφεντικό, μπορεί να σκεφτεί ότι κινδυνεύει να σκοτωθεί ή να τραυματιστεί. Είναι άλλο λοιπόν ο κίνδυνος που κάποιος διατρέχει όταν προσπαθεί να φύγει από μια δυσάρεστη κατάσταση, και άλλο είναι εάν η κατάσταση είναι όντως δυσάρεστη, αν είναι κατάσταση δουλείας. Θα προσπαθήσω λοιπόν με πολύ απλά λόγια να πω και στα δύο θέματα το τι μπορεί να γίνει και το τι ισχύει. Καταρχήν, ας δούμε μερικά γεγονότα για να καταλάβουμε ότι ο κύριος παράγοντας πίσω από την κρίση των χωρών της Ευρωζώνης είναι το ευρώ. Η χώρα μας είναι σε οικονομική ύφεση εδώ και τουλάχιστον 4 χρόνια, σε μια πρωτοφανή οικονομική ύφεση. Διότι ουσιαστικά η κυβέρνησή της είχε δημιουργήσει πολύ μεγάλα χρέη και κατ' ουσίαν είχε χρεοκοπήσει. Έχουμε όμως πολλά παραδείγματα στην ιστορία και θα αναφερθώ σε μερικά πρόσφατα, όπου κυβερνήσεις χρεοκόπησαν και μετά από ένα διάστημα 6 μηνών, ενός έτους, οι οικονομίες τους επανήλθαν. Η ελληνική περίπτωση είναι η μοναδική περίπτωση όπου μία χρεοκοπία κυβέρνησης, μία υπερχρέωση της κυβέρνησης και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο δημιουργούν ύφεση για 4 χρόνια. Παραδείγματα χωρών που χρεοκόπησαν σχετικά πρόσφατα. Το 1996 με 1997, 5 έως 6 χώρες της Νοτιοανατολικής Ασίας, εξαιτίας νομισματικής αναταραχής, κατ' ουσίαν είχαν χρεοκοπήσει και οδηγήθηκαν στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Οι χώρες αυτές πάλεψαν για 6 μήνες, ένα χρόνο, και εν συνεχεία βγήκαν από την ύφεση και έκτοτε ανεβαίνει το εισόδημά τους κατά ποσοστά 5 έως 10% κάθε χρόνο. Το 1998 χρεοκόπησε η κυβέρνηση της Ρωσίας. Δεινοπάθησαν για ένα χρόνο και εν συνεχεία ανέκαμψαν και από τότε ανεβαίνουν αλματωδώς. Το 2000 και το 2001 χρεοκόπησε η κυβέρνηση Αργεντινής και η κυβέρνηση της Τουρκίας. Υπετίμησαν το νόμισμά τους και από τότε οι οικονομίες τους ανεβαίνουν αλματωδώς. Το 2008 χρεοκόπησε η κυβέρνηση της Ισλανδίας εξαιτίας των τραπεζών της. Η Ισλανδία είναι μια μικρή χώρα 350.000 κατοίκων. Την απειλούσαν ότι πρέπει να κάνει και να δείξει. Υποτίμησε το νόμισμά της κατά 46%. Είχε μια αναταραχή οικονομική για ένα χρόνο περίπου και έκτοτε ανεβαίνει με αρκετά ικανοποιητικούς ρυθμούς. Το 2008 επίσης η κυβέρνηση του Ντουμπάι, αν θυμάστε, στη Μέση Ανατολή, χρεοκόπησε και σήμερα, αν διαβάσετε τα διεθνή μέσα ενημέρωσης, πηγαίνει περίφημα η οικονομία τους. Έχει boom, όπως λέμε. Τι σημαίνουν όλα αυτά? Γιατί τα αναφέραμε? Διότι όλες αυτές οι χώρες είχαν την δυνατότητα της υποτίμησης του νομίσματός τους. Η Ελλάδα ταλαιπωρείται επί 4 χρόνια, διότι δεν έχει αυτήν την δυνατότητα της υποτίμησης του νομίσματος. Βλέπουμε λοιπόν με απλό τρόπο ότι η υποτίμηση του νομίσματος είναι ένας σημαντικότατος παράγοντας που βοηθάει μια χώρα να απαλύνει τον πόνο της ύφεσης και να τον συντομεύσει. Θα δώσουμε και ορισμένες πρακτικές αποδείξεις το πώς πίσω από αυτή την ύφεση που υπάρχει σε πολλές χώρες κρύβεται ο κοινός παρονομαστής που λέγεται ευρώ. Τα τελευταία 3-4 χρόνια τελείως διαφορετικές οικονομίες βρέθηκαν σε μια αλυσιδωτή αντίδραση ύφεσης. Δηλαδή η Ιρλανδία, η Ελλάδα, η Πορτογαλία, η Ισπανία, η Κύπρος, η Ιταλία, η Σλοβενία βρεθήκαν ξαφνικά όλες αυτές οι χώρες σε ύφεση. Και ρωτάει ο απλός πολίτης, ο κοινός νους. Καλά, η ελληνική οικονομία είχε τους καταχραστές, τους διεφθαρμένους κλπ. Το κράτος, το αδιφάγο και τέτοια. Οι υπόλοιπες χώρες πώς ξαφνικά βρεθήκανε και αυτές
μέσα στην δίνη της ύφεσης. Ποιος είναι ο μόνος κοινός παράγων, όπως λέμε στα μαθηματικά, που τις ενώνει? Όσο και αν ψάξετε, ο μόνος κοινός παράγων είναι μία λέξη που λέγεται ευρώ, διότι οι οικονομίες, για παράδειγμα της Ιρλανδίας, είναι τελείως διαφορετικές στα άλλα μεγέθη τους από την οικονομία της Ελλάδας. Η Ιρλανδία έχει χαμηλούς φόρους, η Ελλάδα είχε σχετικά υψηλούς, η Ιταλία υψηλούς φόρους. Η Ιταλία και η Ιρλανδία είναι σχετικά βιομηχανικές χώρες, η Ελλάδα και η Πορτογαλία τουριστικές χώρες. Άλλες χώρες είχαν δεξιάς απόκλησης κυβερνήσεις, άλλες χώρες είχαν αριστερής απόκλησης κυβερνήσεις. Τίποτε το κοινό δεν υπήρχε σε όλες αυτές τις χώρες. Όσο και αν ψάξετε, ο μόνος κοινός παρονομαστής, ο μόνος κοινός παράγων σε αυτές τις χώρες είναι το ευρώ. Μία άλλη απόδειξη είναι ότι οι χώρες που παρέμειναν, που είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά δεν υιοθέτησαν το ευρώ, δεν υπέστησαν αυτό το κακό της ύφεσης. Και συγκεκριμένα αναφερόμαστε στην Δανία, τη Σουηδία και την Αγγλία. Αυτές οι χώρες είναι μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, έχουν την γραφειοκρατία, υφίστανται τη γραφειοκρατία και πολλούς περιορισμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά δεν έχουν τους περιορισμούς της νομισματικής πολιτικής του ευρώ. Και έτσι δεν υπέστησαν, οι οικονομίες τους πηγαίνουν σε σχέση με τις οικονομίες της Ευρωζώνης από καλά ως περίφημα, με σχεδόν μηδενικό πληθωρισμό. Θα δώσουμε ιδιαίτερη έμφαση στο παράδειγμα της Ισλανδίας, όπου μία μικρή χώρα 350.000 κατοίκων δεν δέχτηκε τους εκβιασμούς, μία χώρα που η οικονομία της εξαρτάται μόνο από την αλληλεία και τον τουρισμό, ανέκαμψε τελείως μόνη της παρά τους εκβιασμούς όλων των αγορών, όπως λένε. Ας δούμε τώρα, αυτά είναι τα εμπειρικά παραδείγματα, όπως λέμε, που με απλό τρόπο μας αποδεικνύουν ότι ο κοινός παρονομαστής πίσω από την κρίση των χωρών της Ευρωζώνης είναι το ευρώ. Και άρα εκεί θα πρέπει να επικεντρωθούμε. Ας δούμε με δύο παραγράφους, αν θέλετε, τι σημαίνει νομισματική πολιτική, τι σημαίνει για μία χώρα, όχι μόνο την Ελλάδα, να έχει το δικό της νόμισμα, διότι ο κάθε πολίτης δεν είναι υποχρεωμένος να ξέρει οικονομικά, ούτε μακροοικονομικά, ούτε μικροοικονομία. Όταν μία χώρα, η Ελλάδα εν προκειμένου, χάνει το νόμισμά της το εθνικό, χάνει η κυβέρνησή της το εργαλείο της νομισματικής πολιτικής. Δηλαδή, μία κυβέρνηση σε οποιαδήποτε χώρα έχει δύο όπλα. Το ένα όπλο, δύο όπλα όταν λέμε για να βοηθήσει το λαό της να ανταπεξέλθει σε οικονομικές δυσκολίες. Διότι η ζωή δεν είναι νιρβάνα, υπάρχουν περίοδοι δυσκολιών και περίοδοι ανάκαμψης. Όταν λοιπόν μία οικονομία βρίσκεται σε δυσχέρεια, σε οποιαδήποτε χώρα του κόσμου, η κυβέρνησή της έχει ουσιαστικά, θα πρέπει να ξέρουμε, δύο και μόνο δύο όπλα. Το ένα όπλο λέγεται όπλο της δημοσιονομικής πολιτικής, δηλαδή να μειώσει τους φόρους ή να αυξήσει τους φόρους αντίστοιχα ή να δανειστεί και να μοιράσει λεφτά. Αυτό είναι η δημοσιονομική πολιτική. Και το άλλο όπλο που έχει η οποιαδήποτε κυβέρνηση είναι η νομισματική πολιτική, δηλαδή να κατεβάσει τα επιτόκια, ούτως ώστε να μπορούν οι επιχειρηματίες να δανείζονται και έτσι να ανακάμψει η οικονομία. Και ο απλός νους λέει ότι είναι πολύ καλύτερο για μια κυβέρνηση σε οποιαδήποτε χώρα να έχει δύο όπλα, δηλαδή το όπλο της νομισματικής και της δημοσιονομικής, παρά να έχει ένα όπλο. Αυτό δεν χρειάζεται να είναι κανείς μαθηματικός για να το καταλάβει. Άρα λοιπόν, όταν μια χώρα παραιτείται του μέσου που λέγεται νομισματική πολιτική, στην ουσία ο λαός της και η κυβέρνησή της παραιτούνται από το ένα από τα δύο και μόνο δύο όπλα που έχουν για να ανταπεξέλθουν στις δυσκολίες. Και έτσι λοιπόν τώρα η ελληνική κυβέρνηση, για παράδειγμα, θα πρέπει μόνο με την δημοσιονομική πολιτική να προσπαθήσει να βοηθήσει το λαό της. Αλλά μόνο με τη δημοσιονομική πολιτική το σοκ είναι διπλάσιο και τριπλάσιο και τετραπλάσιο από όσο εάν ένα μέρος του σοκ το έπαιρνε το υποτιμημένο νόμισμα. Αυτή είναι η ουσία της νομισματικής πολιτικής.
Θα πει κανείς ότι μα καλά με το ευρώ δεν μπορεί, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα μπορεί να έχει τη δική της νομισματική πολιτική. Έχουμε νομισματική πολιτική. Ναι, αλλά αυτή η νομισματική πολιτική είναι κατάλληλη για 17 διαφορετικές οικονομίες. Δεν είναι κατάλληλη για μία την ελληνική οικονομία. Είναι η διαφορά του να αγοράσετε ένα ρούχο από ένα σούπερ μάρκετ ή να αγοράσετε ένα ρούχο από μία μπουτίκ. Στη μία περίπτωση έχετε νομισματική πολιτική για 17 διαφορετικές οικονομίες, στην άλλη περίπτωση έχετε νομισματική πολιτική ραμμένη και κομμένη στα δικά σας μέτρα. Και για να γίνουμε συγκεκριμένος, σήμερα, για παράδειγμα, ενώ τα επιτόκια του ευρώ είναι στο 1,5%, εάν είχαμε το δικό μας νόμισμα, θα μπορούσε η ελληνική κυβέρνηση να πει «κατεβάζω τα επιτόκια στο 0%». Αλλά τώρα δεν μπορεί να το πει. Υπάρχουν και ορισμένες άλλες παρενέργειες όταν είσαι μέσα στο ευρώ, ότι κάθε χρόνο οι Βρυξέλλες θα εγκρίνουν ή θα απορρίπτουν τον κυβερνητικό προϋπολογισμό και όπως ξέρετε ο προϋπολογισμός κάθε κυβέρνησης μέχρι τώρα εγκρινόταν από το Κοινοβούλιο. Δηλαδή μία από τις σοβαρότερες δουλειές του Εθνικού Κοινοβουλίου του αφαιρείται και μετατίθεται σε κάποιους γραφειοκράτες των Βρυξελών. Δεν ξέρω αν αυτό είναι δημοκρατία, αλλά καλησπέρα κύριε Πρόεδρε. Καλησπέρα Πρόεδρε. Καλησπερίζουμε τον κύριο Πρόεδρο. Λέγαμε λοιπόν ότι εντός της ζώνης του ευρώ μία από τις παρενέργειες, υπάρχουν εκατοντάδες, είναι ότι κάθε χρόνο ο προϋπολογισμός της κυβέρνησης εγκρίνεται ή απορρίπτεται όχι από το Κοινοβούλιο, αλλά από τις Βρυξέλλες. Διότι ό,τι εγκρίσεις και να δώσει το Ελληνικό Κοινοβούλιο, την τελική έγκριση θα την δώσουν οι Βρυξέλλες και μπορούν αυτές να απορρίπτουν συνεχώς τον εκάστοτε προϋπολογισμό, να τον στέλνουν πίσω μέχρι ότου ο προϋπολογισμός να γίνει της αρεσκίας τους. Κατά συνέπεια εδώ έχουμε θέματα εθνικής κυριαρχίας, τα οποία βεβαίως κάποιος μπορεί να πει ότι δεν θέλει να έχει εθνική κυριαρχία, αλλά οι περισσότεροι λογικοί άνθρωποι θέλουν με την ψήφο τους να κάνουν κουμάντο στον τόπο τους και το να εκλέγουν κυβερνήσεις και κοινοβούλια, τα οποία δεν μπορούν μόνα τους να εγκρίνουν ή να απορρίψουν τον προϋπολογισμό τους, είναι κατ' ουσίαν αφαίρεση της εθνικής κυριαρχίας. Άλλοι μειωτικοί παράγοντες μέσα στη ζώνη του ευρώ έχουν... Και όχι μόνο η ελληνική κυβέρνηση, αλλά όλες οι κυβερνήσεις της Ευρωζώνης είναι ανα πάσα στιγμή άλλους εκτός από το λαό τους. Δεν ξέρω αν αυτό είναι εθνική κυριαρχία, λαϊκή κυριαρχία ή δημοκρατία, οικονομικά θέματα, αλλά και με θέματα λαϊκής κυριαρχίας και εθνικής ανεξαρτησίας. Και δύο-τρεις παράγοντες οι οποίοι είναι θετικοί με το ευρώ. Ένας θετικός παράγον είναι ότι όταν με δημοκρατία και λαϊκή κυριαρχία σαν απώλεια, μόνον αυτό αν σκεφτούμε, το ενδεχόμενο του να μετατρέπουμε το νόμισμά μας όταν ταξιδεύουμε είναι πάρα πολύ μικρό. Άλλωστε, οι οικονομίες του κόσμου δεν είναι μόνο οι οικονομίες της Ευρωζώνης και όλοι οι έμποροι μπορούν να συναλλάσσονται με ένα σωρό χώρες, από την Κίνα και την Αμερική μέχρι την Αργεντινή. Δεν υπάρχει λοιπόν περίπτωση να πρέπει να συναλλάσσονται μόνο εντός της Ευρωζώνης. Ορισμένες άλλες ψευδαισθήσεις που μας έχουν ποτίσει όλα τα χρόνια είναι ότι με το ευρώ, για παράδειγμα, θα έχω πάντα χαμηλό πληθωρισμό. Η απάντηση εδώ είναι ότι η Ελβετία, που είναι μια μικρή χώρα, έχει πληθωρισμό 0%. Το ίδιο και η Νορβηγία. Γιατί αυτές που είναι μικρές χώρες έχουν μικρό πληθωρισμό? Επομένως, ο πληθωρισμός έχει να κάνει με την οικονομική πολιτική της κάθε κυβέρνησης. Δεν έχει να κάνει με το αν η οικονομία είναι μεγάλη σε έκταση ή σε κεφάλαια. Ένα άλλο που μας είχαν πει είναι ότι μία μικρή χώρα όπως η Ελλάδα, και αυτό είναι ισχυρό
επιχείρημα αυτών που θέλουν να μας πείσουν ότι με το ευρώ θα είμαστε σε νιρβάνα, ότι μία μικρή οικονομία, όπως η ελληνική οικονομία, δεν μπορεί να έχει το δικό της νόμισμα, δεν είναι συμφέρον. Η διεθνής εμπειρία αποδεικνύει ότι οι μικρές χώρες είναι αυτές που είναι πιο πλούσιες σε κατακεφαλήν εισόδημα. Δηλαδή, οι δύο πλουσιότερες χώρες κατακεφαλήν στην Ευρώπη σήμερα είναι η Ελβετία και η Νορβηγία, οι οποίες και οι δύο έχουν το δικό τους νόμισμα και στην ουσία είναι μικρές χώρες με πληθυσμό 5 έως 6 εκατομμύρια κατοίκους η κάθε μία. Άρα το επιχείρημα ότι μία μικρή χώρα, μία μικρή οικονομία δεν μπορεί να έχει το δικό της νόμισμα απορρίπτεται και μόνο από αυτό το απλό παράδειγμα. Χωρίς να αναφέρουμε ούτε ότι πουθενά η οικονομική θεωρία δεν λέει ότι μία μικρή χώρα δεν μπορεί να έχει το δικό της νόμισμα. Εν κατακλείδη, με το ευρώ μας υποσχέθηκαν ότι θα είχαμε έναν παράδεισο, θα ζούσαμε σε ένα νιρβάνα με χαμηλή ανεργία και χαμηλό πληθωρισμό. Τελικά, αντί για παράδεισο, πήραμε την κόλαση. Θα πρέπει να ξέρουμε ότι την κόλαση αυτή δεν την πήραμε κυρίως λόγω κακοδιαχείρισης από τις ελληνικές κυβερνήσεις, η οποία κακοδιαχείριση βεβαίως υπήρξε και υπάρχει και το ελληνικό κράτος είναι τερατώδες. Την κόλαση αυτή την πήραμε κυρίως λόγω του ευρώ. Και αν αυτό δεν το συνειδητοποιήσουμε, θα συνεχίζουμε να βράζουμε στο ζουμί μας για πολλά χρόνια ακόμα. Θα μου πει κάποιος ότι καλά και θα μου λυθούν τα προβλήματα αν θα αλλάξω νόμισμα. Βεβαίως όχι. Αυτό θα πρέπει να το ξέρουμε και να το πούμε. Ότι η ουσία της οικονομίας είναι ότι πρέπει η οικονομία να γίνει ανταγωνιστική, πρέπει το κράτος, αν θέλετε, να μικρύνει, πρέπει το κράτος να γίνει παραγωγικό, πρέπει να δουλεύουν οι δημόσιοι υπάλληλοι, διότι ό,τι νόμισμα και να έχεις, εάν το κράτος δεν είναι παραγωγικό, εάν οι μισοί κάτοικοι μιας χώρας δεν δουλεύουν παραγωγικά, ό,τι νόμισμα και να έχεις δεν θα ευημερείς. Όμως αυτό είναι θέμα που θα πρέπει να το αποφασίζουν οι εκλεγμένες δημοκρατικά κυβερνήσεις. Δεν είναι θέμα που θα πρέπει να μας το επιβάλλουν άλλοι. Εάν δεν αξίζουμε να ευημερήσουμε, θα πρέπει εμείς οι ίδιοι αυτό να το βιώσουμε και να αντιδράσουμε καταλήλως. Και μία τελευταία αναφορά στο πώς μπορεί να γίνει το πέρασμα στη δραχμή. Υπάρχουν πάρα πολλά σενάρια για το πώς μπορεί μία χώρα όπως η Ελλάδα να περάσει σε δικό της εθνικό νόμισμα. Για το πόσες χώρες έχουν περάσει στο δικό τους εθνικό νόμισμα, θα σας πω εντάχει ότι τα τελευταία 100 χρόνια τουλάχιστον 100 χώρες έφυγαν από νομισματικές ενώσεις. Και θα σας δώσω μόνο δύο ονόματα. Η Αλγερία είχε το γαλλικό φράγκο και μετά πήρε το δικό της νόμισμα τη δεκαετία του 60 και η Κύπρος είχε τη στερλίνα και στη συνεχεία πήρε το δικό της νόμισμα. Και όταν πήρε το ευρώ κατέρευσε η Κύπρος. Αυτό λοιπόν, αυτά και μόνο μας δείχνουν ότι η απομάκρυνση από μία νομισματική ένωση βεβαίως είναι ένα πράγμα που θέλει μεγάλη προσοχή, αλλά δεν είναι κάτι που γίνεται για πρώτη φορά, ούτε που θα γίνει για πρώτη φορά. Ο κύριος φόβος των πολιτών για το εάν θα φύγουν από το ευρώ και θα έρθουν στη δραχμή συμπυκνώνεται σε δύο πράγματα. Τι θα γίνουν οι καταθέσεις μου αν θα μετατραπούν από ευρώ σε δραχμές και τι θα γίνουν τα δάνειά μου. Υπάρχουν εδώ πολλοί τρόποι. Ο κύριος καθηγητής έχει γράψει ορισμένους τρόπους στο βιβλίο του για το πώς μπορεί να γίνει αυτό, αλλά υπάρχουν και άλλα σενάρια. Δηλαδή υπάρχει το σενάριο ότι μπορούν οι υπάρχουσες καταθέσεις σε ευρώ να παραμείνουν σε ευρώ, όπως θα παραμείνουν και καταθέσεις σε δολάρια ή σε λίρες Αγγλίας. Και θα μου πει κανείς, καλά, και οι καταθέσεις που θα παραμείνουν σε ευρώ, ενώ θα δημιουργούνται νέες καταθέσεις σε δραχμές, αυτές που θα παραμείνουν σε ευρώ, από τι θα υποστηρίζονται? Θα υποστηρίζονται από τα δάνεια που θα παραμείνουν και αυτά σε ευρώ. Και το επόμενο ερώτημα είναι, καλά, και αν τα δάνειά μας παραμείνουν σε ευρώ, εφόσον το νόμισμά μας θα υποτιμηθεί μοιραία κατά 50% τουλάχιστον, διότι αυτός είναι ο σκοπός της υιοθέτησης
ενός καινούργιου νομίσματος για να ανασάνει η οικονομία να υποτιμηθεί, όταν τα δάνειά μας θα αυξηθούν σε αξία εφόσον ήταν παλιά σε ευρώ, τι θα κάνουμε? Η απάντηση εδώ είναι απλή. Όταν η Κεντρική Τράπεζα, η Τράπεζα της Ελλάδος, θα μπορεί να εκδίδει το δικό της νόμισμα, τότε θα μπορεί να τροφοδοτεί με απεριόριστη ρευστότητα τις ελληνικές τράπεζες, όπως κάνουν τα τελευταία χρόνια οι Αμερικάνοι με τις δικές τους τράπεζες και οι Εγγλέζοι με τις δικές τους τράπεζες. Όταν λοιπόν η Κεντρική Τράπεζα, η Τράπεζα της Ελλάδος, θα κόβει το δικό της νόμισμα, θα μπορεί να δώσει στις ελληνικές τράπεζες ενισχύσεις, ρευστότητα όπως λέμε, και αυτές με τη σειρά τους θα μπορέσουν να κουρέψουν τα δάνεια των επιχειρήσεων και των καταναλωτών και των δανειοληπτών. Ένα άλλο θέμα και ένα άλλο ερώτημα πάνω σε αυτό, πάνω στα δάνεια, έχει να κάνει με το πώς θα μπορέσουν ακόμα και τα κουρεμένα δάνεια να τα αποπληρώσουν σε ευρώ. Η απάντηση εδώ είναι πάρα πολύ απλή. Αυτοί που έχουν πάρει δάνεια σήμερα σε ευρώ δεν μπορούν να τα αποπληρώσουν διότι δεν έχουν τζίρο, δεν έχουν έσοδα, δεν έχουν κέρδη. Ό,τι δουλειά και να κάνουν. Όταν θα έχουμε τη δραχμή, λόγω της υποτίμησης του νομίσματος, μέσα σε διάστημα 2, 3, 5 μηνών η οικονομία θα πάρει φωτιά. Δηλαδή, οι τουριστικές επιχειρήσεις, τα ξενοδοχεία θα προσφέρουν τις υπηρεσίες τους κατ' ουσίαν στους ξένους στη μισή και λιγότερο από τη μισή τιμή. Τα γεωργικά προϊόντα θα γίνονται ανάρπαστα από τους ξένους γιατί θα είναι στη μισή πραγματική τιμή. Το ίδιο και τα βιοτεχνικά προϊόντα και το καθεξής. Θα πάρει φωτιά η οικονομία και άρα όλοι αυτοί που έχουν πάρει τα δάνεια θα έχουν έσοδα πλέον, θα έχουν τζίρο στις επιχειρήσεις τους. Και έχοντας τζίρο στις επιχειρήσεις, τότε οι τράπεζες θα δέχονται να τους κουρέψουν τα δάνεια, διότι θα έχουν απέναντί τους δανειολήπτες που κάνουν τζίρο, που έχουν έσοδα και κέρδη, όπως παλιά. Σήμερα που οι τράπεζες έχουν απέναντί τους δανειολήπτες, οι οποίοι δεν κάνουν τζίρο, δεν έχουν έσοδα και κέρδη, ούτως ή άλλως δεν τους κουρεύουν τα δάνεια και αρνούνται να τους δανείσουν. Αυτά είναι με λίγα λόγια ορισμένες υποθέσεις. Υπάρχουν και άλλες βέβαια. Υπάρχει και, επειδή προσωπικά εγώ πιστεύω στην ελεύθερη οικονομία και στον ανταγωνισμό, θα πρέπει να ξέρουμε ότι η έκδοση ότι το μονοπόλιο δεν είναι καλό γενικώς, αλλά το μονοπόλιο του νομίσματος που υπάρχει με το ευρώ είναι ακόμη χειρότερο. Και ότι μπορεί ακόμη και χωρίς την υιοθέτηση της δραχμής, εάν το μονοπόλιο του ευρώ καταργούνταν αύριο το πρωί, θα μπορούσαν ελληνικές τράπεζες να εκδίδουν νόμισμα όπως παλιά εκδίδανε νόμισμα πριν από 200 χρόνια στην Αμερική οι τράπεζες. Με αντίκρισμα χρυσό είτε 100% είτε λιγότερο από 100%. Θα πρέπει να συγκρατήσουμε λοιπόν ότι υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι για να περάσει κανείς από το ευρώ σε εθνικό νόμισμα. Αυτό όμως που είναι πέρα από κάθε αμφιβολία είναι ότι μακροχρόνια μία οικονομία και ένα λαό τον συμφέρει για πολλούς λόγους να έχει την δική του νομισματική πολιτική. Αυτά ως προς το θέμα και καλό θα ήταν όσοι έχουν ερωτήσεις να τις απευθύνουν τώρα προς τους ομιλητές, διότι οι ερωτήσεις νομίζω ότι θα έχουν όλο το ζουμί. Ευχαριστώ.